Γεια σας φίλοι μου, καλώς ήρθατε σε ένα νέο βιντεάκι της σειράς Tips by Kiritsis, όπου δίνουμε γρήγορες, πρακτικές συμβουλές πώς μπορούμε να έχουμε καλύτερη απόδοση, βάθος με τους ανιχνευτές μετάλλων μας. Στο σημερινό επεισόδιο είμαι με έναν παλμικό ανιχνευτή, ο οποίος φοράει τελάρο, συγκεκριμένα το Geosensis X3. Θα έχετε δει παρουσιάσεις που έχουμε κάνει για αυτό το καταπληκτικό παλμικό μηχάνημα. Παλμικοί λοιπόν ανιχνευτές με τελάρο, όπως είναι αυτό εδώ, και όχι δίσκο. Τι πλεονέκτημα έχουμε με το τελάρο? Όταν κάνουμε έρευνα με τέτοια μηχανήματα, με ένα μεγάλο πλαίσιο, τελάρο όπως λένε τα ψαχτήρια στην γλώσσα τους, τα πλεονεκτήματα είναι ότι έχουμε καλύτερο βάθος και δεν εντοπίζει καθόλου μικρά αντικείμενα. Δηλαδή, αν για παράδειγμα πετάξω μία χούφτα κάλικες και περάσω εδώ με το τελάρο, αν έχει μερικά καρφάκια, μικρά αλουμινόχαρτα, δεν θα έχει καθόλου ευαισθησία, δεν θα χτυπήσει ο ανιχνευτής για μικρά πράγματα. Οπότε συνδυάζουμε μεγάλο βάθος, απόρρεψη των μικρών αντικειμένων, και αυτά τα μηχανήματα είναι χρήσιμα σε αυτούς τους χομπίστες οι οποίοι πηγαίνουν σε κάποια μέρη συστημένοι. Ψάχνουν να βρουν κρυμμένα αντικείμενα, δηλαδή ψάχνουν να βρουν θησαυρό. Είτε έχουμε κάποια πληροφορία που την κυνηγάμε, είτε δουλεύουμε έναν αποστατικό ανιχνευτή, καταλήγουμε σε έναν χώρο και κατόπιν κάνουμε την επιβεβαίωση με το τελάρο εδώ, με τον παλμικό ανιχνευτή. Είναι χρήσιμα δηλαδή όχι στην περίπτωση που ζητάμε χαμένα αντικείμενα, αλλά όταν πηγαίνουμε συστημένοι επί τούτου για έρευνα ενός κρυμμένου στόχου. Το σημερινό επεισόδιο Tips by Kiritsis θα σας δείξω πώς μπορούμε να αυξήσουμε την απόδοση ενός παλμικού ανιχνευτή με τελάρο, χωρίς να χρειαστεί να κάνουμε κάποια πατέντα, χωρίς να αγοράσουμε ένα άλλο μηχάνημα. Με το μηχάνημα, με το τελάρο το οποίο ήδη έχουμε στην κατοχή μας, τι μπορούμε να κάνουμε όλοι, ούτως ώστε να κερδίσουμε ένα 20% παραπάνω. Θα έχει ενδιαφέρον, μείνετε μαζί μας και προχωράμε να πάμε στο σημείο της δοκιμής για να σας δείξω τα περισσότερα. Στο σημερινό βίντεο θα κάνουμε μία δοκιμή, θα είναι μία σύγκριση αναμεταξύ από δύο ποινία πλαισίου, τελάρα όπως τα λένε και στη γλώσσα τους τα ψαχτήρια. Αυτά τα τελάρα, η μόνη διαφορά που θα έχουν είναι το διαφορετικό τους σχήμα. Έχουμε το τελάρο 1x1, βλέπετε ότι έχω μοντάρει εδώ το ποινίο καλωδίου σε ένα τελάρο 1x1, σε τετράγωνο σχήμα δηλαδή. Κατόπιν θα πάρω, αφού κάνω τη δοκιμή και δούμε τι απόδοση, τι βάθος πιάνει, θα πάρω αυτό το ποινίο και θα το μοντάρω στο κυκλικό τελάρο, το οποίο είναι αυτό εδώ. Έχει ακριβώς την ίδια περίμετρο, δεν αλλάζει η περίμετρος και βγάζει διάμετρο 1,28. Με άλλα λόγια, αν κάνουμε το τετράγωνο κύκλο, θα βγει από 1x1 μέτρο, θα μας δώσει ένα κύκλο 1,28. Οπότε στη σημερινή παρουσίαση, στο σημερινό επεισόδιο Tips by Kiritsis, θα βγάλουμε κάποια χρήσιμα συμπεράσματα για να δούμε πόσο βαθιά μπορούμε να πάμε απλά και μόνο αλλάζοντας το σχήμα στο τελάρο του παλμικού ανιχνευτή. Μπορούμε αυτό, παράδειγμα, όλοι έχουμε τελάρα, έχουμε παλμικούς ανιχνευτές που έχουν τετράγωνο τελάρο. Το Geosensis X3, στο οποίο θα κάνουμε τη δοκιμή μας σήμερα, διαφέρει. Σε αυτό το μηχάνημα έχουμε επιλέξει το στρογγυλό σχήμα. Θέλω να σας δείξω ποιος είναι ο λόγος για αυτό και τι κέρδος θα έχουμε. Η δοκιμή μας λοιπόν είναι αυτή. Εδώ έχουμε ένα συμπαγές εμπόδιο. Να έρθει εδώ η κάμερα για να το δούμε. Δεν είναι αυτό τείχος, είναι συμπαγή. Να το δούμε από πάνω εδώ τι έχει. Είναι όλο χτιστό. Και στο άλλο άκρο αυτού του εμποδίου, του χτιστού εμποδίου, έχω την κονσόλα. Αυτός είναι ο παλμικός ανιχνευτής Geosensis X3. Είναι ένα μηχάνημα το οποίο κατασκευάζεται αμιγώς από το κατάστημά μας εδώ στην Ελλάδα. Ένα μηχάνημα το οποίο το πωλούμε σε πολλές χώρες του κόσμου, έχουμε αντιπροσώπους, και για την τιμή, αυτά τα χαρακτηριστικά που δίνει για την τιμή για την οποία πωλείται είναι κορυφαίο, έχει κορυφαίο βάθος και είναι και πολύ εύκολο στο χειρισμό, δεν απαιτεί χειρισμό. Ένα κουμπάκι για το μηδενισμό, ο οποίος μηδενισμός γίνεται και αυτόματα όταν ξεκινάει. Τι απόσταση εδώ έχουμε ο στόχος από το ποινίο? Εδώ έχουμε 1 μέτρο,
εδώ είμαστε 1,94, 2 μέτρα, ακριβώς 2 μέτρα. Συμπαγές εμπόδιο χτιστό με πέτρες, τσιμέντο. Να ξέρετε ότι έχει και σίδερα μέσα. Το έχουν ενισχύσει για να στέκεται έτσι, δεν γίνεται αλλιώς. Το δείγμα της δοκιμής μας θα είναι το κυβότιο. Στάνταρ μέγεθος κυβωτίου πυρομαχικών του Αγγλικού στρατού. Και θα δούμε ποια είναι η διαφορά. Λοιπόν, προχωράμε. Ανοίγω το μηχάνημα εδώ. Αυτό είναι και η ένταση της φωνής. Το βάζουμε στο μέγιστο. Το μηχάνημα μηδενίζει. Σβήνουν τα λαμπάκια. Και ακούτε το χαρακτηριστικό ήχο τικ-τικ. Δεν χρειάζεται να το μηδενίσουμε δηλαδή εμείς. Θα δούμε τι μπορεί να κάνει. Θα βάλω και εδώ το μικρόφωνο. Να το ακούτε καλύτερα. Πλησιάζω το αντικείμενο, το δείγμα μου. Βλέπετε ότι το χτυπάει με ένα αδύνατο σήμα. Είμαστε εδώ. Το βελόνα είναι χαμηλά. Αυτά λοιπόν κάναμε με το τελάρο 1x1. Μπορεί να διαπεράσει το εμπόδιο, αλλά θέλουμε να δούμε πόσο καλύτερα μπορούμε να πάμε με το κυκλικό σχήμα. Κλείνω λοιπόν το μηχάνημα. Λύνω και το βίσμα και προχωράμε για να κάνουμε εδώ την αλλαγή μας. Θα βγάλουμε όλα αυτά τα tie wrap. Θέλω να είναι ξεκάθαρο σε εσάς. Να γίνει εδώ η δοκιμή. Σε ένα βίντεο το οποίο είναι συνεχή και δεν το κόβουμε. Και τέλος με το τελάρο 1x1. Αυτό θα το πάμε εδώ στην άκρη. Και προχωράμε να μοντάρουμε το στρογγυλό. Όπως θα παρατηρήσετε, εδώ έχουμε κάποια κλειψάκια στα οποία μπορεί να κουμπώσει στα γρήγορα το ποινίο καλωδίου, είναι οδηγή δηλαδή, και φυσικά υπάρχουν και πολλά δεματικά που μπορούμε να το ασφαλίσουμε κατόπιν για να μην κινείται. Είμαστε σχεδόν έτοιμοι. Είμαστε εδώ. Να δούμε κατά πόσο μπορούμε να το στεριώσουμε.
για να μην φύγει. Θα βάλουμε πάλι το βυσματάκι. Είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε το μηχάνημα με το στρογγυλό πλαίσιο αυτή τη φορά. Ανοίγω. Ο παλμικός ανιχνευτής θα μηδενίσει μόνος του, φαίνει τα τικ μόνο του. Παλιότερα χρειαζόταν να πατάμε το reset και να μηδενίζουμε εμείς. Το μικρόφωνο εδώ στη θέση του. Βλέπετε, ακούτε μάλλον πόσο πιο δυνατό σήμα έχω. Έχουμε ένα 20% περισσότερο βάθος, απλά και μόνο αλλάζοντας το σχήμα του τελάρου. Και αυτό είναι κάτι το οποίο μπορείτε να το κάνετε όλοι όσοι έχετε παλμικό ανιχνευτή. Μπορείτε δηλαδή να διαμορφώσετε το ποινίο σε στρογγυλό σχήμα. Εδώ, για να δούμε. Αυτά τα πλαίσια τα έχουμε και εμείς στο κατάστημά μας. Μπορείτε να τα αγοράσετε και σαν αξεσουάρ για το μηχάνημα το οποίο ήδη έχετε στην κατοχή σας για τον παλμικό σας ανιχνευτή. Πλαίσια διαφόρων μεγεθών, για τελάρο 1x1 είναι διαμέτρου 1 και 28, για τελάρο 1,5x1,5 είναι διαμέτρου 2 μέτρα και για τελάρο 3x3 ακόμα μεγαλύτερο. Στο σημερινό βίντεο λοιπόν είδαμε με έναν πολύ απλό τρόπο, με μια πολύ απλή τεχνική, απλά και μόνο αλλάζοντας το σχήμα του ποινίου, πόσο βαθύτερα μπορούμε να πάμε με ένα παλμικό ανιχνευτή που έχει τελάρο. Η σειρά των βίντεο είναι το Tips by Kiritsis. Είναι βιντεάκια στα οποία δίνουμε γρήγορες συμβουλές για το πώς μπορείτε να κερδίσετε καλύτερο βάθος και να μαθαίνετε τα μηχανήματά σας με έναν απλό και πρακτικό τρόπο. Tips by Kiritsis είναι και η λέξη κλειδί. Πατώντας επάνω σε αυτή τη λέξη θα έχετε τη δυνατότητα να δείτε όλα τα βίντεο και να ανοίξετε αυτό το οποίο σας ενδιαφέρει περισσότερο. Υπενθυμίζω ότι μπορείτε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μας ανά πάσα στιγμή, απλά και μόνο πατώντας το εικονίδι το οποίο βλέπετε στο κάτω δεξί μέρος της οθόνης σας. Ευχαριστούμε για άλλη μια φορά που ήσασταν μαζί μας. Γεια σας. Το Geosensis X3 είναι ένας επαγγελματικός παλμικός ανιχνευτής σχεδιασμένος για έρευνα σε βάθος και απόρριψη μικρών επιφανειακών αντικειμένων. Από εδώ γίνεται η έναρξη λειτουργίας και η ρύθμιση της έντασης του ήχου. Ρυθμιζόμενη ευαισθησία που φανερώνεται από τον ήχο tick-tick. Πλήκτρο reset για μηδενισμό του σήματος εδάφους. Απόρριψη μικρών μη επιθυμητών αντικειμένων. Το όργανο σήματος φανερώνει το κέντρο του στόχου και το βάθος. Δύο LED διαχωρίζουν τους στόχους σε σιδηρούχο ή μη σιδηρούχο μέταλλο.
Στην πίσω όψη η επαφή ποινίου και φορτιστή. Επίσης υποδοχή ακουστικών και καταγραφικού Icon Data. Όλα τα ποινία είναι αδιάβροχα. Το Super Probe χρησιμοποιείται σε τρύπες ή μέσα στο σκάμα για επικέντρωση στόχου με ακρίβεια. Επιλέξτε το κατάλληλο ποινίο για την εφαρμογή σας. Τα ποινία πλαισίου αγνοούν μικρά και επιφανειακά αντικείμενα, επίσης ανιχνεύουν βαθύτερα. Το βασικό ποινίο καλωδίου έχει περίμετρο 4 μέτρα, πρέπει να τοποθετηθεί σε πλαίσιο σωλήνων PVC 1x1 μέτρο τετράγωνο ή διαμέτρου 128 εκατοστών κυκλικό. Τα αξεσουάρ ποινία καλωδίου είναι των 6 μέτρων περιμέτρου για πλαίσιο 1,5x1,5 μέτρο τετράγωνο ή 198 εκατοστών διαμέτρου κυκλικό και το 8 μέτρα ποινίο καλωδίου για 2x2 μέτρα τετράγωνο πλαίσιο ή διαμέτρου 256 εκατοστά κυκλικό. Ποινία δίσκου που εντοπίζουν μικρά αντικείμενα και επικεντρώνουν με ακρίβεια σε περιορισμένους χώρους. Παρέχονται 36 εκατοστά και 45 εκατοστά δίσκοι με τηλεσκοπική λαβή 3 τεμαχίων. Χρησιμοποιούμε το Super Probe για να προσδιορίσουμε ένα σημείο καθαρό από μέταλλα, όπου και θα ρυθμίσουμε το ποινίο πλαισίου με το έδαφος.
Απομακρύνετε τα μεταλλικά σας αντικείμενα. Ασφαλίστε το καλώδιο του βίσματος ώστε να μην στρουφίζεται και παίζει. Τοποθετήστε το πλαίσιο στα 25 εκατοστά από το έδαφος και ακίνητο. Ενεργοποιήστε τον ανιχνευτή και περιμένετε. Όταν τα LED σβήσουν, η αυτόματη ρύθμιση με το έδαφος ολοκληρώθηκε. Στην έρευνα, διατηρήστε το πλαίσιο λίγο υψηλότερα. Αν τα τικ ακούγονται ακόμα αφού το υψώσατε, η ρύθμισή σας με το έδαφος είναι σωστή. Εάν τα τικ χαθούν, πιέστε το reset με το πλαίσιο σε αυτό το ύψος από το έδαφος. Για ειδικές περιπτώσεις όπου χάνονται τα τικ, πιέστε το reset και ταυτόχρονα αυξήστε το audio. Αφήστε το reset και υψώστε το πλαίσιο λίγο υψηλότερα. Τα τικ τώρα ακούγονται. Πλέον μπορείτε να ξεκινήσετε την έρευνα. Πολύ μικρά αντικείμενα όπως κάλικες και καπάκια δεν ανιχνεύονται. Τα μικρά αλουμινόχαρτα επίσης αγνοούνται. Ο διπλός ήχος φανερώνει έναν μικρό επιφανειακό στόχο. Επιλέξτε Reject στο 4 για να απορρίψετε τα μεγαλύτερα αλουμινόχαρτα, κεραμικά ή και λεπτά αντικείμενα, χωρίς απώλειες βάθους για συμπαγή στόχους. Θα περάσουμε από το μεσαίο και από το μεγάλο αντικείμενο για να ακούσουμε τη διαφορά στον ήχο. Και μετά θα δούμε πώς μπορούμε να διαχωρίσουμε το είδος του μετάλλου. Μεσαίου μέγεθους. Αντικείμενα μεσαίου μεγέθους δίνουν ήχο έντονο και σύντομο. Ένα μεγάλο αντικείμενο δίνει ήχο παρατεταμένο και αν είναι βαθιά θαμμένο, ασθενή σε ένταση. Μεγάλο μέγεθος. Για το διαχωρισμό πρέπει να κάνουμε κίνηση. Κάνετε μερικές σταυρωτές σαρώσεις για να βρεθεί το κέντρο με το ισχυρότερο οπτικό και ηχητικό σήμα. Πράσινο. Από το κέντρο κάνετε γρήγορες σαρώσεις για να λειτουργήσουν τα LED αναγνώρισης τύπου μετάλλου. Πράσινο για λαμαρίνα και κυβότιο. Κόκκινο για το χάλκινο φλασκί.
Ορίστε ένα μεγάλο πλέγμα καταγραφής, το λιγότερο 5 γραμμές σάρωσης επί 5 βήματα ανά γραμμή, με το στόχο στο κέντρο του. Επιλέξτε την κατάλληλη κατεύθυνση σάρωσης ανάλογα το σημείο που ξεκινάτε και το ποινίο δίσκου ή πλαισίου που χρησιμοποιείτε. Επιλέξτε ενίσχυση στο 2. Επιλέξτε χειροκίνητη καταγραφή για δύσβατο έδαφος. Τότε πρέπει να πατάτε το πλήκτρο καταγραφή σε κάθε βήμα σας. Step, step. Step, step, step. Επιλέξτε αυτόματη καταγραφή για επίπεδο έδαφους όπου ο σταθερός βηματισμός είναι δυνατός. Κατόπιν εισάγετε τον επιθυμητό χρόνο βηματισμού σε δευτερόλεπτα. Start. Step. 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 Βγείτε από τις επιλογές και συνδέστε το Icon Data με το βίσμα ακουστικών. Βεβαιωθείτε ότι το Geosensis είναι σωστά ρυθμισμένο χωρίς παράσιτα από το έδαφος πριν καταγράψετε με το Icon Data. Τοποθετήστε το ποινίο κοντά σε έναν μεγάλο μεταλλικό στόχο, ώστε το όργανο να δείξει full στο 100. Ελέγξτε ότι τα δεδομένα εδάφους είναι στο 950. Απομακρύνετε το αντικείμενο από το ποινίο και τα δεδομένα εδάφους θα πέσουν στο 0. Τώρα είναι όλα σωστά και μπορείτε να ξεκινήσετε την καταγραφή με το Icon Data. Start. Step. Step. Η φωνή σας παροτρύνει να κάνετε το κάθε βήμα και να στρίβετε. Step. Turn. Step. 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 Turn. Step. Αποθηκεύστε το αρχείο όταν ολοκληρωθεί η καταγραφή. Ελέγξτε το βάθος του στόχου στην απεικόνιση πλέγμου. Ελέγξτε μέγεθος και σχήμα στόχου στις απεικονίσεις 2D και 3D.
Οι αληθινοί μεταλλικοί στόχοι παρουσιάζουν υψηλές τιμές στην κλίμακα 3D, ενώ τα μεταλλεύματα εδάφους πολύ χαμηλές.